Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό συρτό στα 3. Είναι ένας ρυθμός τον οποίο συναντάμε στην Ήπειρο και μοιάζει πάρα πολύ με κάποιους από τους προηγούμενους ρυθμούς που σας έχω δείξει στα προηγούμενα βίντεο. Πάμε να το δούμε. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, το Γιάννη μου το Μαντήλισο, ας πούμε. Μοιάζει πάρα πολύ σαν έναν μπαγιό, κάπως έτσι. Πάμε να το δούμε από ρε μινόρε. Θα παίξουμε την πρώτη νότα ρε με την πένα κάτω και θα πούμε, είναι 4 τέταρτα, έτσι. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Πάρα πολύ απλό. Είναι σαν τον μπαγιό. Εδώ όμως, επειδή συνήθως είναι πιο αργό από τον μπαγιό, μπορούμε να κάνουμε ένα sweep για να δώσει πιο μεγάλο ενδιαφέρον, ένα σκούπισμα στις χορδές. Δηλαδή, αυτός είναι ο ρυθμός. Από εκεί και πέρα, όταν εξοικειωνόμαστε και αρχίζει να λύνεται το δεξί χέρι, μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα πραγματάκια, όπως κάνω εγώ εδώ, θα σας δείχνω. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο μου. Καλή μελέτη!